Θα πάμε τώρα στην ΚΟ. Θα συναντήσουμε εκεί τον CEO των ξενοδοχείων Κλεοπάτρα, τον κύριο Αλέξανδρο Ζαφυρόπουλο. Καλησπέρα σας, κύριε Ζαφυρόπουλε, τι κάνετε? Καλησπέρα και σας. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία. Είδα ότι έχετε φέρει την ρομποτική τεχνολογία, τη νέα τεχνολογία στα ξενοδοχεία σας και λόγω COVID. Τα συστήματα αυτά που έχετε φέρει τα έχω δει και σε ξενοδοχεία του εξωτερικού να κυκλοφορούν κάποια βιντεάκια. Θα δούμε τα βίντεο που μας στείλετε. Για πείτε μας λοιπόν πώς είναι αυτή η νέα εμπειρία και μετά θα μας πείτε τι γίνεται και με τον τουρισμό, με τα ξενοδοχεία σας και αν και αυτά τα μέσα βοηθούν και δίνουν ένα έτσι αίσθημα μεγαλύτερης ασφάλειας στους πελάτες σας. Γενικότερα για την Ελλάδα είναι κάτι πρωτόγνωρο. Στο εξωτερικό γενικότερα υπάρχει και άλλα, υπάρχουν γενικότερα πολλές τεχνολογίες που βοηθάνε στον τουρισμό. Εδώ πέρα είμαστε στο πρώτο ξενοδοχείο που τα εισάγαμε, που τα βάλαμε. Ακόμα δεν τα έχουμε δοκιμάσει πάνω στους τουρίστες μας. Ευελπιστούμε από μεθαύριο που ανοίγουμε να πάνε όλα καλά και να πάρουμε και το πρώτο feedback από τους πελάτες μας. Τώρα, επειδή βλέπουμε και στα πλάνα μας τις σκούπες αυτές ρομπικά, θα βρίσκονται στους κοινόχρηστους χώρους και θα καθαρίζουν συνεχώς. Πολύ σωστά το λέτε. Επί 24 ώρου βάσεως. Στους χώρους, ακριβώς. Θα είναι μόνο στους κοινόχρηστους χώρους, καθαρίζουν 24 ώρες βάσεως. Μόνο όταν χρειάζεται να φορτίσουν θα ξαναγυρνάνε πάλι πίσω. Είναι ένα project που από πέρσι σκεφτόμασταν να το τρέξουμε. Καθαρίζουν μόνο ή και απολυμμένουν, κύριε Ζαφυρόπουλε? Καθαρίζουν, σκουπίζουν, σφουγγαρίζουν και ταυτόχρονα απολυμμένουν κιόλας. Μάλιστα. Σκεφτόμασταν να το ξεκινήσουμε από πέρσι σε μικρή κλίμακα, αλλά έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα. Το κάνατε φέτος. Ακριβώς. Πόσα τέτοια συστήματα έχει το ξενοδοχείο σας? Αυτή τη στιγμή στο ένα ξενοδοχείο που ανοίγουμε, ο Όμιλος έχει συνολικά 3, έχουμε 5 τέτοιες σκούπες για αρχή. Και φαντάζομαι θα είναι στη ρεσεψιόν και ενδεχομένως και στους κοινόχρηστους χώρους, τους ορόφους. Έχουμε σε κάθε όροφο ακριβώς, όπως επίσης και στη ρεσεψιόν και στο κομμάτι των πρωινών. Απλά και εμείς περιμένουμε να δούμε ποια προβλήματα, γιατί οτιδήποτε καινούριο βγάζει κάποια προβλήματα. Εντάξει, λογικό είναι. Ώστε ακριβώς να δούμε πώς θα το διαχειριστούμε. Μάλιστα. Τώρα, φαντάζομαι ότι αυτό ενδεχομένως στην επικοινωνία που έχετε ή στα διαφημιστικά που στέλνετε στους πελάτες, το έχετε βάλει και αυτό μέσα έτσι ως μία παροχή. Το βλέπουν θετικά? Πώς το εισπράττουν? Αυτή τη στιγμή παίρνουμε μια πολύ καλή εικόνα και από τα πρακτορεία και από τους πελάτες που έρχονται σε επαφή μαζί μας. Ειδικά τις τελευταίες μέρες, τα social media το παίρνουν θετικά. Έχει λειτουργήσει καλά. Τώρα, πείτε μου λίγο τι γίνεται με τον τουρισμό στο νησί. Είδαμε σήμερα τον κύριο Θεοχάρη να είναι στην ΚΟ, να υποδέχεται τους Γερμανούς γιατρούς. Καταρχάς, πώς πάτε εσείς με τις κρατήσεις όσον αφορά τα δικά σας ξενοδοχεία που θα έχετε και από πρώτο χέρι γνώση και μετά συνολικά τι γίνεται και με το νησί? Γενικότερα είναι δύσκολα τα πράγματα. Είναι δύσκολα τα πράγματα για όλους μας. Βιώνουμε πρωτόγνωρες καταστάσεις. Όπως όλη η Ελλάδα, σαφώς έτσι. Απλά η Ελλάδα, η ΚΟ τα τελευταία 5 χρόνια επανωτά είχε κάποια προβλήματα. Ας πούμε, ξεκινήσαμε το 2015 και το 2016 με το μεταναστευτικό. Βέβαια. Το 2017 είχαμε τον μεγάλο σεισμό που επίσης και αυτό δημιούργησε πρόβλημα. Ουσιαστικά μια καλή σεζόν ήταν το 2018. Το 2019 είχαμε τα προβλήματα με την Thomas Cook, όπως όλοι. Μάλιστα. Φέτος αυτό, οπότε για την ΚΟ σε μια πενταετία μπορούμε να πούμε ότι είχαμε ένα καλό 2018. Μάλιστα. Άρα είστε και λίγο σκληραγωγημένοι σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια, οπότε ψήλο έχετε κάνει τα κουμάντα, μπορεί να το πει κανείς έτσι. Δηλαδή δεν σας βρίσκει η φετινή χρονιά απροετοίμαστους, γιατί είχατε δυσκολίες και τα προηγούμενα χρόνια. Προσπαθούμε να δούμε μπροστά η κάθε επιχείρηση όσο μπορεί και με τα εργαλεία που έχει. Η αλήθεια είναι ότι ζουν πολλές οικογένειες από τον τουρισμό στα Δωδεκάνησα, γενικότερα στα ελληνικά νησιά. Σε σχέση με πέρυσι, κύριε Ζαφυρόπουλε, φέτος οι κρατήσεις σε τι ποσοστό είναι η πτώση, η μείωση? Εγώ θα σας πω ότι μέχρι το Φεβρουάριο η άνοδος ήταν απίστευτη. Δηλαδή φαινόταν ότι θα ήταν από τις καλύτερες καλύτερη χρονιά, ναι. Το λένε όλοι αυτό. Που έχουν περάσει ακριβώς τα τελευταία 10 χρόνια. Θα ήταν ρεκόρ 20ετίας, λένε αυτοί που ξέρουν τα πράγματα. Ναι. Πράγματι. Από το Μάρτιο και μετά που ξεκινήσανε τα προβλήματα υπήρχε μια αδράνεια. Δεν υπήρχαν ούτε καινούριες κρατήσεις ούτε ακυρώσεις. Και βλέπουμε ότι από τον Ιούνιο και μετά
έρχονται απίστευτες ακυρώσεις. Μάλιστα. Απίστευτες ακυρώσεις. Οι οποίες από ποιες χώρες κυρίως είναι οι ακυρώσεις αυτές? Το καλό με το δικό μας όμιλο είναι γενικότερα ότι έχουμε όλες τις χώρες. Είμαστε ανοιχτοί σε όλη την αγορά παγκοσμίως. Γενικότερα η ΚΟΣ δουλεύει περισσότερο με Άγγλους, οπότε με όλα αυτά που γίνονται καταλαβαίνετε ότι είναι δύσκολη η κατάσταση. Και ας πούμε μέσα στον Ιούλιο η πληρότητα των ξενοδοχείων σας είναι σε ένα ποσοστό? Στον Ιούλιο. Στον Ιούλιο, ναι. Είμαστε κάτω από 40% αυτή τη στιγμή. Κάτω από 40%. Για Αύγουστο υπάρχει κάποια εικόνα ή όχι? Για Αύγουστο είμαστε πάνω από 80, αλλά σίγουρα είναι ψεύτικη. Όπως ήταν και τον Ιούλιο. Ότι γιατί μπορεί να ακυρώσουν δηλαδή. Οι ακυρώσεις έρχονται το τελευταίο 15μέρο. Μάλιστα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή όπως πάνε τα πράγματα φαίνεται ότι ο Σεπτέμβρης θα είναι απίστευτος μήνας για μας, καλύτερος και από πέρσι. Μάλιστα. Όμως, επειδή διάβασα κάποια ρεπορτάζ όσον αφορά τις ακυρώσεις και λένε τα ρεπορτάζ αυτά ότι μπορεί να γίνει και ακύρωση μια μέρα πριν να έρθει ο πελάτης. Ισχύει αυτό? Ισχύει. Σαφώς και υπάρχουν cancellation policies, υπάρχουν κάποιες διαδικασίες που ακολουθούμε, αλλά προκειμένου να βοηθήσουμε και τους πράκτορες να φέρουν κόσμο, από εκεί πέρα που τα cancellation ήταν 15 μέρες πριν έρθει ο πελάτης, οι περισσότεροι ξενοδόχοι όσοι μπορούν και αντέχουν το φτάσανε μέχρι και μία μέρα πριν. Και μία μέρα βέβαια. Χωρίς να υπάρχει πέναλτι προκειμένου να βοηθηθεί κανείς και να γίνει ό,τι καλύτερο μπορεί στον τουρισμό. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Ζαφουρέπουλε. Ελπίζω να πάνε καλά, να κρατήσουμε το αισιόδοξο σενάριο του 80% του Αυγούστου και ενδεχομένως και ακόμη μεγαλύτερο ποσοστό και τον Σεπτέμβριο. Και μακάρι ό,τι το καλύτερο για όλους, γιατί είναι δεκάδες οικογένειες εργαζομένων που περιμένουν αυτούς τους μήνες για να ζήσουν όλη την επόμενη χρονιά και αυτό είναι το πιο σημαντικό για όλους. Ακριβώς, και σας ευχαριστούμε πολύ που μιλάτε για αυτά τα θέματα και όσο μπορείτε βοηθάτε. Να είστε καλά, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό καλοκαίρι, να είστε καλά. Γεια σας. Λοιπόν, αυτά και με τα νέα από την ΚΟ. Τώρα, ολοκληρώσαμε τη σημερινή εκπομπή. Σε 2 λεπτά θα είναι εδώ ο Γιώργος Πιέρος για να κάνουμε μαζί το briefing και στις 10 ακριβώς θα είμαστε όλοι μαζί με τον Γιώργο Κουβαρά στο Evening Report.